Δεκάδες ακροδεξιοί έρχονται στα χέρια και συγκρούονται άγρια με αντιφασίστες που προσπαθούν να τους εμποδίσουν να διαδηλώσουν στο κέντρο των Βρυξελών. Ένας ακροδεξιός αρπάζει μια καρέκλα και χτυπά άγρια στο κεφάλι έναν ηλικιωμένο αντιφασίστα διαδηλωτή, ο οποίος σοριάζεται στο έδαφος. Το βελγικό ακροδεξιό κόμμα είχε προγραμματίσει πορεία στις Βρυξέλλες, έχοντας καλέσει μάλιστα και την αρχηγό του γαλλικού ακροδεξιού κόμματος, Μαρίν Λεπέν, η οποία τελικά δεν έφτασε στο Βέλγιο. Οι αντιφασίστες προσπάθησαν να τους εμποδίσουν. Άμεση ήταν η επέμβαση των ειδικών δυνάμεων της αστυνομίας. Προκαλεί και πάλι η Μαρίν Λεπέν. Απαγορεύει τα γεύματα σε μουσουλμάνους μαθητές στα σχολεία στις 11 πόλεις όπου το κόμμα της κέρδισε στις δημοτικές εκλογές. Nous n'accepterons aucune exigence religieuse dans les menus des écoles. Donc c'est ça. Το κόμμα της καταγγέλει την άνοδο του Ισλάμ στη Γαλλία. Στην Ουγγαρία, εντυπωσιακή άνοδο του ακροδεξιού κόμματος Τζόμπικ προβλέπουν οι δημοσκοπήσεις μία ημέρα πριν από τις βουλευτικές εκλογές. Το νεοναζιστικό και αντισημιτικό κόμμα αναμένεται να ξεπεράσει το 20%, ποσοστό τεράστιο για ένα κόμμα που δεν είχε καταφέρει να μπει στη Βουλή στις προηγούμενες εκλογές.